Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε βανίλια υποβρύχιο, έτσι. Αναμνήσεις από παλιά, βέβαια εντάξει, πουλάνε ακόμα και στο εμπόριο, όμως σαν το σπιτικό δεν έχει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Είναι ένα γλυκό το οποίο θα σας στοιχήσει κάτω από 1 ευρώ, έτσι. Ναι, είναι πάνθινο. Λοιπόν, θα βάλουμε 1 κιλό ζάχαρη, μία πολύ καλή τσιπιά αλάτι, ...500 γραμμάρια καυτό νερό ή 2 κούπες. Θα στύψουμε και ένα λεμόνι. Θα το βάλουμε και αυτό στο μείγμα μας. Ανακατεύουμε. Πάμε να το βάλουμε στη φωτιά. Βάλαμε την κατσαρόλα μας στη φωτιά και την ανάψαμε full. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα μέχρι να δούμε ότι διαλύθηκε καλά η ζάχαρη. Και περιμένουμε βέβαια να έρθει ο βρασμός. Ωραία, αφήνουμε τον αυγοδράτη, δεν το χρειαζόμαστε πλέον. Αυτό που θέλω να κάνουμε είναι να καθαρίσουμε καλά τα τυχώματα. Εάν υπάρχει κρυσταλλική ζάχαρη να φύγει, γιατί εάν μείνει στα τυχώματα η κρυσταλλική ζάχαρη θα σας κάνει ζημιά, δεν θα σας γίνει ποτέ. Το άρωμα θα το δώσουμε τελευταίο, δηλαδή 1 λεπτό πριν βγάλουμε την κατσαρόλα μας από τη φωτιά, θα δώσουμε το άρωμα που θέλουμε. Είτε μαστίχα είναι αυτό, είτε βανίλια, είτε τριαντάφυλλο, έτσι μπορείτε να του δώσετε ό,τι γεύση θέλετε, ειδικά με έλαια που υπάρχουν στο σούπερ μάρκετ, μπορείτε να του δώσετε ό,τι γεύση σας αρέσει. Λοιπόν, περιμένουμε να έρθει ο βρασμός και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι να σας δείξω. Όπως βλέπετε σιγά σιγά έχει ξεκινήσει. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να καθαρίσουμε τα τυχώματα καλά ξανά για μία τελευταία φορά, έτσι, και αφού είμαστε σίγουροι ότι είναι καθαρά και δεν υπάρχει καθόλου κρυσταλλική ζάχαρη, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά στο 5, στη μέση δηλαδή. Αν έχετε στο 9 θα το πάτε στο 5, αν είναι στα 3 θα το βάλετε στα 2, έτσι. Λοιπόν, και το αφήνουμε τώρα να βράσει τουλάχιστον για 8 με 9 λεπτά για να κάνουμε την πρώτη δοκιμή μας. Έχει πέσει η πολύ θερμοκρασία της φωτιάς, βλέπετε, και κοχλάζει τόσο όσο. Δηλαδή το έχω στο 5 αυτή τη στιγμή και το αφήνω να κοχλάσει. Αν έχετε μέχρι το 3 θα το βάλετε στο 2. Θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 8 λεπτά. Και εκεί θα κάνουμε μια δοκιμή σε παγωμένο νερό να δούμε αν κρατάει, για να ξέρουμε ότι έχουμε σίγουρη επιτυχία. Εάν κάτι δεν σας πάει καλά, δεν θα πετάξετε το υλικό σας, μπορείτε να το βάλετε και να το ξαναβράσετε για 2-3 λεπτά και να το ξαναχτυπήσετε. Άνθρωποι είμαστε, κάποιο λάθος μπορεί να γίνει. Λοιπόν, περιμένουμε να περάσουν τα 8 λεπτά για να κάνουμε τη δοκιμή. Έχουμε φτάσει στα 8 λεπτά. Τι θα κάνουμε? Έχουμε βάλει σε ένα ποτήρι παγωμένο νερό. Θα πάρουμε λίγο και θα το ρίξουμε μέσα. Θέλουμε το νερό να μην μας διαλύεται.
θέλει λίγο ακόμα. Θέλουμε δηλαδή 2 λεπτάκια ακόμα και να είμαστε έτοιμοι. 10 λεπτά λοιπόν βράσιμο, είμαστε ακριβώς στα 10 λεπτά. Έχουμε βάλει άλλο νερό, έχουμε πετάξει αυτό που κάναμε τη δοκιμή, έχουμε βάλει άλλο νερό και πάμε να κάνουμε τώρα μια νέα δοκιμή. Είμαστε εντάξει. Το παίρνει το κουτάλι δηλαδή και φαίνεται, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Δεν λιώνει δηλαδή, που σημαίνει ότι είμαστε ok. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 3 βανίλιες. Εάν θέλετε να βάλετε, μπορείτε να βάλετε 2-3 δάκρυα μαστίχα. Μπορείτε να την αρωματίσετε πορτοκάλι, λεμόνι, ό,τι έλαιο βρείτε. Αν έχετε έλαιο είναι ακόμα καλύτερα, έτσι. Μπορείτε να την αρωματίσετε όπως θέλετε. Ανακατεύουμε για 1 λεπτό ακόμα και σβήνουμε τη φωτιά μας. Αποσέρουμε από τη φωτιά και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το αδειάσουμε σε ένα μπολ. Θα το αφήσουμε 10 λεπτά να ψιλοκρυώσει λιγάκι και θα ξανακάνω άλλη μία δοκιμή για να σας δείξω ακριβώς πώς πρέπει να είναι. Εάν σε περίπτωση δεν είναι όπως σας το δείχνω, μπορείτε να το βάλετε στην κατσαρόλα ξανά και να το ξαναβράσετε για 2-3 λεπτά. Έτσι. Αφού το άφησα και κρύωσε ένα δεκάλεπτο, για να είσαστε σίγουροι θα σας δείξω τώρα, βλέπετε έχει πήξει, δεν είναι όπως ήταν πριν. Αυτό τώρα όσο κρυώνει θα πίζει. Πάμε να σας δείξω. Βλέπετε πως μένει, κοιτάξτε το. Πώς μένει στο κουτάλι. Το αφήνετε να κρυώσει καλά, να πέσει κάτω από τους 50 βαθμούς και θα το χτυπήσουμε. Λοιπόν, αφού αφήσαμε και κρύωσε, θα σας δείξω 2 τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι με το μιξεράκι χειρός, το χτυπάτε μέχρι να ασπρίσει. Ο άλλος ο τρόπος είναι πιο γρήγορος με ένα ραβδομπλέντερ. Πάμε να σας δείξω με το ραβδομπλέντερ. Έχει πιο πολύ δύναμη, το ασπρίζει κατευθείαν, έτσι, και θα κάνετε σχεδόν το μισό χρόνο από ότι θα κάνετε ένα μίξερ χειρός. Με το μίξερ χειρός υπολογίστε ότι θα σας πάρει γύρω στα 10 λεπτά. 3-4 λεπτά μετά εγώ θα έχω συνεχίσει και χτυπάω με μίξερ, γιατί ξέρω ότι οι περισσότεροι έχετε μίξερ στο σπίτι σας. Έτσι 3-4 λεπτά μετά, κοιτάξτε, έχει αρχίσει ήδη και πίζει και θα συνεχίσουμε το χτύπημα μέχρι να σφίξει. Να ξέρετε ότι αν είναι ζεστό, καταλαβαίνετε πως δεν μπορεί, θα πρέπει να το αφήνετε να κρυώνει, έτσι. Λοιπόν, η βανίλια μας βλέπετε είναι έτοιμη, θα σφίξει πάρα πολύ, θα τη βάλετε στο ψυγείο για 4-5 ώρες αφού την βάλετε σε βάζα. Εγώ θα τη βάλω τώρα σε βάζα. Στην αρχή του βίντεο θα σας τη δείξω και πώς τη σερβίρουμε. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης Μαγειρικές Απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!